Λοιπόν, ας λέμε ένα ποντιακό και ένα ελληνικό, νεοελληνικό. Ένα ποντιακό. Ο Γιάννης έτωνε διαιτητής στο χωριό εκεί στην περιοχή. Διαιτητής. Και κάτσε ένα βάδα στο καφενείο με έναν βλάχο και έναν θρακιώτη και τώρα πίνε. Αλλά εκείνα τα χρόνια στο καφενείο τα αναλογούμε έναν ελέα. Δέβαινε η ώρα πίνασανε. Λέει και ο θρακιώτης. Κάντε ησυχία εκεί πέρα πίσω. Λέει ο θρακιώτης, τώρα θα σας έλεγα να πάμε στο σπίτι να πάμε, αλλά άμα ξυπνήσει μπάμπο τέτοια ώρα. Λέει, μπορεί να μας πετάξει καμιά γλάσσα του φάνη. Άσπα. Λέει και ο βλάχος, ναι, και εγώ λέει, τη δικιά μου άμα ξυπνήσει λέει, τέτοια ώρα, α, θηρίο γίνεται. Λέει του και ο Πόντιος, άντε ρε πάμε σε μέτρα, ρε. Άντε πάμε σε μέτρα, φοβούς δηλαδή. Πήγαν στο σπίτι, και κάτσαν εκεί, μούλησε σε ένα πεσμερά. Ο Γιάννης κούεις, σουμέλα, σουγμαν. Σουμέλα μέσα, μα τρέχει και τόνι. Βάλε κάτι να τρώμε με τα παιδιά τα κέσου. Ναι, ρε. Τον πεθερόν, εσύ έλα σου πάνω εσύ. Ο πεθερός πάει, το λένε. Εσύ πάμε έτσι, είναι πίσω και κόψε ψωμί και φέρνει. Λέει την πεθερά, εσύ πατρέχουν, φέρνουν τα στύπα που έχουμε εκεί. Έτσι το σαν. Γαρία, την πεθερά, τρέχουν. Ο βλάχον του ρούμε έτσι. Λέει εσύ ρε, πώς τους έκανες αυτούς έτσι. Λέει αυτό έχει ιστορία. Το ιστορία. Εγώ λέει κάποτε η πεθερά με θέλουν να φέρει ένα σκύλο, να σλέβω σε την αλήθεια, ένα σκύλο. Εγώ και θέλω. Αν δεν λέει και καλά, ήθελα να φέρει σκύλο στο σπίτι. Με παίρνει το σκύλο και να το στο σπίτι, αλλά έναν ημέρα η πεθερά με έπληξε τα ποδάρια και όπως η κάθον έτσι, ο σκύλο λάγε, δάχτει το ποδάρι του πεθερά. Κάνα φασαρία σαν πάντα από εκεί, λέμε εσύ ανέσυτε τι δεν κυλές. Εγώ τίποτα, εγώ εβγάλω συντζόκνη κίτρινη κάρτα προειδοποιητική στο σκύλο. Έναν ημέρα μας είχε κάθομαι το πεθερό που λέει, κατέβασε το πεθερό να αλλάζει την πιτά μας. Κύριε να μου δει το πατσάχαντε εδώ, το σκύλο να αλλάξει, πήγε να αλλάξει το πατσάχαντε. Ο πρόσκυνο και δεν βρίσκεται φτάνει, λέει εσύ ανέσυτε λέει με κάνει του δεν κυλές. Εγώ πάντα βγάλω δεύτερη κίτρινη κάρτα προειδοποιητική. Έναν ημέρα μας είχε κάθομαι εγώ λέει και εσύ. Εδώ λέει, ξέπλωσα τα ποδάρια με ξέπλωσα τα κες. Το σκύλο δεν το ποδάρι. Εγώ άλλο δεν είχε. Δύο κίτρινα κάρτας. Κάτι βάζω το δίκα μου, μπαμ, εδώ κασκόψα το σκύλο. Καλά βρε, τόση ώρα μας λες, λέει. Πώς λες, τι δουλειά έχει τώρα με κίτρινες κάρτες, λέει, το σκυλί και με την πέτρα. Κόσχες, λέει, κόσχες. Ελέτσα την τετρίωσα από δύο κίτρινας κάρτας.